Μόλις λίγες μέρες πριν ολοκληρώθηκαν 10 χρόνια από τις ημέρες που το Παρίσι αλλά και ο δυτικός κόσμος ένιωσαν για τα καλά τι σημαίνει τρόμος. Και μάλιστα από μια οργάνωση που μόλις και με τα βίας ήξεραν. Δεν ήρθε όμως από το πουθενά. Στο απόγειο της δύναμής του στη Μέση Ανατολή έλεγχε πάνω από το 1 τρίτο της επικράτειας της Συρίας και σχεδόν το μισό του Ιράκ. Καθώς ο κόσμος παρακολουθούσε άφωνος και ανήμπορος να το σταματήσει, το Ισλαμικό κράτος αναδύθηκε σε χρόνο ντετέ και μεταπήδησε από την αφάνεια σε μια από τις πιο φοβερές τρομοκρατικές οργανώσεις που έχει γνωρίσει ποτέ ο κόσμος. Μάλιστα, κατέλαβε και διατήρησε εδάφη σε πολλά έθνη, διέπραξε φρικαλαιότητες, τις οποίες ενίσχυσε μέσω μιας εξαιρετικά επιτυχημένης χρήσης των social media και εξελίχθηκε σε μια λερναία ύδρα με περιφερειακές πλέον διασπάσεις και φωλιές που έχουν ριζώσει σε όλο τον κόσμο. Στο σημερινό επεισόδιο θα εξερευνήσουμε τη ραγδαία άνοδο του στα μέσα της δεκαετίας του 2010, την παγκόσμια προσπάθεια για τον τερματισμό της βασιλείας του τρόμου στο Ιράκ και στη Συρία και τους τρόπους με τους οποίους εξελίχθηκε στον παγκόσμιο παρασιτικό οργανισμό που γνωρίζουμε έως σήμερα. Καλώς ήρθατε και πάλι στην εκπομπή του Narrator. Μια εκπομπή που επιθυμεί να αναλύσει τα πολιτικά δρόμενα και τα τεκτενόμενα που σαφέστατα επηρεάζουν τις κοινωνίες του σήμερα. Πριν προχωρήσουμε όμως, είναι αρκετά σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ένα ζήτημα που προκάλεσε αντιπαραθέσεις από τότε που εμφανίστηκε το Ισλαμικό κράτος στη δημόσια συνείδηση. Το όνομά του. Ο όρος ISIS, δηλαδή Ισλαμικό κράτος του Ιράκ και της Συρίας, που χρησιμοποιήθηκε αρχικά στη Δύση, ήταν σίγουρα πιασάρικος και εύκολος, αλλά η χρήση του σήμερα χάνει κάπως από το νόημα. Η οργάνωση που κάποτε ήταν γνωστή ως ISIS έχει γίνει παγκόσμια. Ομοίως, ο όρος ISIL, Ισλαμικό κράτος του Ιράκ και του Λεβάντε, που αναφέρεται όχι μόνο στη Συρία αλλά και σε περιοχές όπως η Ιορδανία και η Κύπρος, ήταν σίγουρα πιο ακριβής το 2013, αλλά και πάλι δεν αποτυπώνει το πλήρες εύρος της παρουσίας της. Τέλος, πολλές χώρες έχουν χρησιμοποιήσει και τον όρο Daesh, ένα αραβικό ακρονίμιο, αλλά και αυτό προέκυψε όταν η ομάδα περιοριζόταν κυρίως στο Ιράκ και τη Συρία. Για τους σκοπούς της σημερινής μας συζήτησης θα αναφερόμαστε ως το Ισλαμικό κράτος. Πλέον μπορούμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω στο 1999, όταν ένας σαλαφιστής τζιχαντιστής, μαχητής από την Ιορδανία, ο Αμπού Μουσάμπ Αλ-Ζαρκάουι, ίδρυσε μια ομάδα που ονομαζόταν Τζαμάτ Al-Tawhid wa Al-Jihad, ενώ την ίδια χρονιά γνωρίζεται στο Αφγανιστάν με τον Οσάμα Μπιν Λάντεν. Ο σκοπός της οργάνωσής του ήταν ξεκάθαρος. Πίστευαν στον τζιχαντισμό, αλλά με την εξτρεμιστική του θεώρηση, ο οποίος εξαιτίας τέτοιων οργανώσεων στην σύγχρονη έννοιά του μπορεί να γίνει κατανοητός ως μια ιδεολογία που υποστηρίζει τη χρήση υπέρμετρης βίας από τζιχαντιστές ενάντια σε μουσουλμανικούς και μη μουσουλμανικούς στόχους, προκειμένου να διαδοθεί μια συνήθιστα βίαιη ερμηνεία του Ισλάμ γνωστή ως σαλαφισμός τζιχαντισμός. Σε εκείνες τις πρώτες ημέρες ο Ζαρκάουι και η οργάνωσή του ήθελαν να χρησιμοποιήσουν τακτικές βομβιστικών επιθέσεων για να ξεκινήσουν ένα σεχταριστικό πόλεμο μεταξύ των Σουνιτών και των Σιητών μουσουλμάνων και να σπείρουν τη διχόνοια. Όμως, όταν ο υπό την ηγεσία των ΗΠΑ δυτικός συνασπισμός εισέβαλε στο Ιράκ το 2003, ο Ζαρκάουι εκμεταλλεύτηκε παντελώς αυτή την ευκαιρία. Η ομάδα του, που ήταν φανατικοί Σουνίτες, πραγματοποίησε επιθέσεις αυτοκτονίας εναντίον σιητικών στόχων. Παρά το γεγονός ότι ο Αμερικανικός στρατός ήταν ενήμερος για τους ευρύτερους στόχους της ομάδας, δεν θεωρήθηκε τότε προτεραιότητα από τη Δύση. Τα επόμενα χρόνια ο Ζαρκάουι βρέθηκε σε μια λεπτή και ιδιαίτερη συμμαχία με τον Οσάμα Μπιν Λάντεν και την Αλ-Κάιντα, συνεχίζοντας τις επιθέσεις εναντίον αμάχων Ιρακινών δυνάμεων και μελών του δυτικού συνασπισμού. Τελικά πλήρωσε αυτές τις επιθέσεις με τη ζωή του σε μια αεροπορική επιδρομή των ΗΠΑ το 2006, οι οποίες τον θεώρησαν πλέον σημαντικό στόχο και τον εξουδετερώσαν. Μετά το θάνατό του, η ομάδα άλλαξε την αποστολή της, διαφοροποιήθηκε, συγκεντρώνοντας υποστήριξη από διάφορες μικρές παρατάξεις του Ιράκ
σχημάτισαν ένα συνασπισμό και στις 13 Οκτωβρίου του 2006 ανακήρυξαν το Ισλαμικό κράτος του Ιράκ. Τα επόμενα χρόνια ήταν δύσκολα για το αναδυόμενο Ισλαμικό κράτος, το οποίο εκείνη την εποχή αναφερόταν στα δυτικά ΜΜΕ ως το ΆΚΙ, δηλαδή Αλ-Κάιντα στο Ιράκ. Αντιμετώπισαν σημαντική αντίσταση από τους ίδιους τους Σουνίτες Άραβες Ιρακινούς συμπατριώτες τους, με αποτέλεσμα ο αριθμός και η σημασία της ομάδας να μην ήταν και τόσο μεγάλη τότε. Οι ηγέτες τους ήταν μόνιμα στόχοι των αεροπορικών επιδρομών. Όμως, όταν μια από αυτές τις επιδρομές σκότωσε κάποιος από αυτούς τους κορυφαίους ηγέτες της, που είχε το 2010, οι οποίοι βέβαια δεν ήταν μεγάλες εμβέλειες, άφησαν πίσω τους ένα κενό εξουσίας που κάλυψε ένας άνθρωπος που άλλαξε την έννοια της τρομοκρατίας την περασμένη δεκαετία. Το όνομά του πιστεύω το έχετε ακούσει κάποιες φορές. Αμπού Μπάκρ Αλ-Μπαγδάντι. Ένας βιαίος φονταμενταλιστής, ο οποίος μέσα σε λίγα χρόνια θα γινόταν ένας από τους πιο διαβόητους εγκληματίες σε ολόκληρο τον πλανήτη. Με την είσοδο του Αμπού Μπάκρ Αλ-Μπαγδάντι ήρθαν και μια σειρά από αλλαγές. Ο ίδιος στρατολόγησε άτομα απογοητευμένων πρώην αξιωματικών από Ιράκ και Συρία κυρίως, με τη μερίδα του λέοντος να καταλαμβάνουν οι πρώτοι από το Ιράκ. Ήτανε άνδρες που είχαν χάσει τη θέση τους στην κυβέρνηση μετά την πτώση του Σαντάμ Χουσέιν και είχαν περάσει χρόνο φυλακισμένοι σε στρατόπεδα των ΗΠΑ σαν διάμεσα χρόνια. Ήδη δυσαρεστημένοι από το Ιρακινό κράτος, πολλοί είχαν εδραιωθεί ιδεολογικά σε φονταμενταλιστικές αντιλήψεις. Μέσα σε περίπου 2 χρόνια, αυτό το νέο επιτελείο ηγετών που απέδρασε από φυλακές βοήθησε το Ισλαμικό κράτος να ανασυνταχθεί και οργάνωσε και κλιμάκωσε την εκστρατεία της. Οι βομβιστικές επιθέσεις με αυτοκίνητα έγιναν όλο και πιο συχνές, και ενώ ο Μπαγδάντι και οι αξιωματικοί του μπορεί να μην γνώριζαν στην αρχή, ο χρόνος που συνέπεπτε με την επέκτασή τους ήταν μια τέλεια ευκαιρία, καθώς συνέβαινε μια πολύ μεγαλύτερη μετατόπιση στη Μέση Ανατολή. Το 2011, όπως όλοι γνωρίζουμε, Αραβική Άνοιξη, το έχετε δει σε προηγούμενα επεισόδια, ξεσπάνουν μαζικές διαδηλώσεις κατά του καθεστώτος του Μπασάρ Αλ-Άσαντ, και τους επόμενους μήνες αυτές οι διαμαρτυρίες μετατράπηκαν από πανεθνικές διαδηλώσεις σε ανοιχτή εξέγερση και ολοκληρωτική επανάσταση. Γενικά για τα σαλαφιστικά τζιχαντιστικά κινήματα, το ξέσπασμα ενός εμφυλίου πολέμου σε κοντινή απόσταση θεωρείται μια καλή ευκαιρία, και το Ισλαμικό κράτος έσπευσε να κάνει την κατάσταση στη Συρία όσο το δυνατόν πιο τραγική. Μαχητές του Ισλαμικού κράτους άρχισαν να διασχίζουν τα σύνορα στη Συρία και να συσπυρώνονται με το παράρτημα της Αλ-Κάιντα στην περιοχή, το οποίο ηγέτης ήταν ο σημερινός πρόεδρος της Συρίας Αλ-Τζολάνι. Ο αρχικός συνασπισμός τους είχε το όνομα Τζαμπχάτ Αν Νούσρα Λιαχλί As Σαμ, ή όπως το ονόμασαν τα δυτικά μέσα ενημέρωσης, Al-Nusra Front. Όμως αντί να προσπαθήσει να ανατρέψει αμέσως το καθεστώς, η Al-Nusra αποφάσισε να κερδίσει χρόνο και να προετοιμάσει το έδαφος για μια πολύ μεγαλύτερη επίθεση. Άρχισαν να εγκαθίστανται σε περιοχές με σουννιτική πλειοψηφία, οι οποίες αργότερα θα γίνονταν σημεία ανάφλεξη στον πόλεμο του Ισλαμικού κράτους ενάντια στη Δύση. Το μήνυμα της ομάδας είχε απήγηση σε πολλούς νέους περιθωριοποιημένους Σύριους που έβλεπαν την Al-Nusra ως ένα από τους τρόπους που θα μπορούσαν να αντιταχθούν στο καθεστώς του Άσαντ. Πάνω απ' όλα όμως το Ισλαμικό κράτος φιλοδοξούσε να ιδρύσει ένα χαλιφάτο, ένα έθνος κράτος που θα διέπεται από τις αρχές του Ισλαμικού δικαίου, γνωστού ως Σαρία. Στην περίπτωση των σαλαφιστών τζιχαντιστών, αυτό συνδέεται με τη δική τους ακραία ερμηνεία της Σαρία, η οποία δεν αντιπροσωπεύει με τίποτα τις περισσότερες ερμηνείες του Ισλάμ ανά τον κόσμο. Το Ισλαμικό κράτος υιοθετεί μια πολύ πιο ριζοσπαστική φονταμενταλιστική άποψη της Σαρία σε σχέση με τις περισσότερες ομάδες. Επιβάλλει κώδικες και νόμους που, όπως πιστεύουν ότι μιμούνται τον τρόπο ζωής του ίδιου του προφήτη του Μωάμεθ και των πρώτων του ακολούθων. Η ιδεολογία του Ισλαμικού κράτους προσανατολίζει τη ζωή όλων των ανθρώπων που ζουν υπό το χαλιφάτο προς αυτό που οι θρησκευτικοί ηγέτες τους πιστεύουν ότι είναι μια ζωή προς την υπηρεσία του Αλλάχ. Σύμφωνα με αυτήν, όλοι οι Σουνίτες μουσουλμάνοι πρέπει να είναι μέλη αυτού του χαλιφάτου. Αντίθετα, οι Σιήτες μουσουλμάνοι θεωρούνται αποστάτες, όπως και οι Σουνίτες που δεν τους ακολουθούν. Οι πιστοί σε άλλη θρησκεία είναι επίσης αποστάτες. Για τους άθεους δεν χρειάζεται να το πούμε, αποστάτες.
Και η τιμωρία που θέλει να επιβάλλει το Ισλαμικό κράτος, είτε για την άνηση υπακοή στο σαλαφιστικό Ισλαμισμό, είτε για την παραβίαση των κανόνων που θέσπιζαν στο Χαλιφάτο, ήταν απίστευτα βάρβαρες. Αυτές περιλαμβάνουν δημόσια μαστιγώματα και ξυλοδαρμούς, ακροτηριασμούς άκρων για δικήματα που οι περισσότεροι στη Δύση θα θεωρούσαν ίσονος σημασίας, καθώς και εκτελέσεις με βάναυσες μεθόδους που όλοι είδαμε σε βιντεάκια την προηγούμενη δεκαετία δυστυχώς. Τον Απρίλιο του 2013, ο κόσμος εκείνων των χωρών αρχίζει να βλέπει από πρώτο χέρι τι σημαίνει να ζεις κάτω από αυτού του είδους το Χαλιφάτο. Με τις δυνάμεις του να έχουν ενισχυθεί αρκετά για να αντέξουν τις περισσότερες αντιδράσεις, ο Αμπού Μπάκρ Αλ-Μπαγδάντι έδωσε εντολή στα στρατεύματα στη Συρία να επεκταθούν ραγδαία και να αρχίσουν να καταλαμβάνουν εδάφη. Τον Απρίλιο, ο Αλ-Μπαγδάντι κυκλοφόρησε μια δήλωση στον κόσμο, στην οποία ανακοίνωνε ότι η Αλ-Κάιντα στο Ιράκ και το μέτωπο Αλ-Νούσρα συγχωνεύονταν, αποτελώντας πλέον το Ισλαμικό κράτος του Ιράκ και του Λεβάντε, ISIL. Η ανακοίνωση αντιμέτωπισε την άμεση αντίδραση τόσο του Αλτζολάνι όσο και του ηγέτη της Αλ-Κάιντα εκείνη την εποχή. Τον θυμάστε από το προηγούμενο επεισόδιο του Ζαουαχίρι, οι οποίοι μάλιστα χαρακτήρισαν ως κάτι πολύ εξερμιστικό το Ισλαμικό κράτος, παρακαλώ. Ποιοι αυτοί? Οι μαχητές τους εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία, πραγματοποιώντας εφόδους ακόμα και στην περιβόητη φυλακή Αμπού Γκράιμπ τον Ιούλιο του ίδιου έτους, στρατολογώντας τεράστιους αριθμούς πολύ θυμωμένων και βιαίων κρατούμενων που είχαν βασανιστεί τα προηγούμενα χρόνια από Αμερικανούς στρατιώτες. Η ραγδαία επέκταση του Ισλαμικού κράτους το κατέστησε φάρο έλξης για τους πιο σκληροπυρηνικούς και βιαίους φονταμενταλιστές σε όλο τον κόσμο. Και εδώ φτάνουμε σε έναν από τους κύριους λόγους που το Ισλαμικό κράτος έγινε τόσο τρομακτικό. Η ευχέρειά του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, την οποία χρησιμοποίησε για να διαδώσει το μήνυμά του με πρωτοφανείς τρόπους. Δεν ήταν η πρώτη τρομοκρατική οργάνωση που προσπάθησε να προπαγανδίσει στο διαδίκτυο, ήταν όμως η πρώτη που το έκανε αποτελεσματικά σε μεγάλη κλίμακα. Τον Φεβρουάριο του 2015, ένας πρώην αξιωματούχος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας των ΗΠΑ δήλωσε ότι εκείνη την εποχή πάνω από 90.000 μηνύματα υπέρ του Ισλαμικού κράτους αναρτούνταν στα social media ημερησίως. Μεταγενέστερες αναλύσεις έδειξαν ότι ο πραγματικός αριθμός μπορεί να ήταν ακόμα και διπλάσιος. Αυτά τα μηνύματα διαδίδονταν στο Twitter, στο Facebook και αλλού. Διάφοροι λογαριασμοί του Ισλαμικού κράτους διέδιδαν προπαγάνδα, δημοσίευαν φωτογραφίες ή βίντεο από τον πόλεμο στο Ιράκ και στη Συρία ή εικόνες ανθρώπων που είχαν σκοτώσει μέσω της οργάνωσης φυσικά. Το Ισλαμικό κράτος παρήγαγε επαγγελματικά γεμάτα δράση βίντεο σε στυλ Hollywood, με μεταφράσεις σε πολλές ευρωπαϊκές γλώσσες. Εργάστηκε σκληρά για να δημιουργήσει περιεχόμενο που εκ πρώτης όψεως φαινόταν προσεγγίσιμο για έναν δυτικό παρατηρητή, προσλαμβάνοντας βέβαια ειδικούς. Και από κάθε άποψη αυτή η στρατηγική πέτυχε απόλυτα. Χιλιάδες δυτικοί που δεν είχαν η προηγούμενη σχέση με την τζιχαντιστική ιδεολογία ή ακόμα και με το Ισλάμ παρασύρθηκαν από το μήνυμα του Ισλαμικού κράτους. Από τη Μέση Ανατολή, τη Βόρεια Αφρική, τη Νότια Ασία, το Ισλαμικό κράτος προσέλκυσε ακόμα περισσότερους νεοσύλλεκτους. Μέχρι το Δεκέμβριο του 2015, το Αμερικανικό Εθνικό Γραφείο Οικονομικών Ερευνών εκτιμούσε ότι το Ισλαμικό κράτος είχε στις τάξεις του περίπου 30.000 ξένους μαχητές, με τους πολίτες πλουσιότερων εθνών να ήταν πιο πιθανό να ταξιδέψουν στη Συρία ή το Ιράκ και να πάρουν τα όπλα. Το Ισλαμικό κράτος ξεκίνησε κλειδώνοντας μια ζώνη στην Ανατολική Συρία γύρω από την πόλη της Ράκα, που βρισκόταν σε θέση μάχης για μήνες, προτού τελικά εκμεταλλευτεί την ευκαιρία. Σχεδόν αμέσως άρχισε να εφαρμόζει την δική του εκδοχή το Ισλαμικό κράτος της Σαρίας στις περιοχές που έλεγχε. Από εκεί άρχισε να καταλαμβάνει σιγά σιγά υποδομές, κυρίως πετρελαιοπηγές και δηληστήρια, κάτι που έδωσε τη δυνατότητα στο Ισλαμικό κράτος να πουλά πετρέλαιο στη μαύρη αγορά σχεδόν ανεξέλεγκτα. Με τις πωλήσεις πετρελαίου και τις δωρεές από το εξωτερικό ήρθαν ακόμα περισσότερα έσοδα και με τα περισσότερα έσοδα τι έρχονται? Καλύτερα και βαρύτερα όπλα. Τα στρατεύματα του Ισλαμικού κράτους πολεμούσαν ανοργάνωτα και διασκορπισμένα στρατεύματα από μια σειρά αντιπάλων ομάδων. Την κυβέρνηση της Συρίας, Σύριους Αντάρτες υπέρ της Δημοκρατίας, άλλους Ισλαμιστές, αλλά και την κυβέρνηση του Ιράκ. Επειδή όμως αυτές οι ομάδες στερούνταν συντονισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους,
δεν ήταν προετοιμασμένες για να αντιμετωπίσουν τις ασύμμετρες επιθέσεις που δέχονταν. Συχνά το Ισλαμικό κράτος κατελάμβανε μια πόλη ή ένα χωριό με μόλις μερικές δεκάδες ή εκατοντάδες μαχητές, εισβάλλοντας με αγροτικά φορτηγά σε στρατηγικές επιθέσεις τύπου Blitzkrieg, σε μικρή όμως κλίμακα. Προφανώς, αν μια αμυνόμενη δύναμη έχανε, δεν υπήρχαν αρκετές ενισχύσεις στην περιοχή για να ανακαταλάβουν την πόλη, πριν βέβαια προλάβουν να έρθουν τα στρατεύματα του Ισλαμικού κράτους και να οχυρωθούν και να δημιουργήσουν μια ισχυρή τοπική πολιτοφυλακή. Σε περίπτωση που ερχόταν αντεπίθεση, οι δυνάμεις του Ισλαμικού κράτους ήταν τόσο ευκίνητες που είχαν φύγει πριν καν φτάσει η αντεπίθεση, γεμίζοντας την περιοχή με βόμβες. Αυτές οι τακτικές σε ένα τόσο διαιρεμένο περιβάλλον επέτρεψαν το Ισλαμικό κράτος να πετύχει περισσότερα πράγματα με αρκετά λιγότερα μέσα, καταλαμβάνοντας και διατηρώντας εδάφη με πολύ λιγότερα στρατεύματα από όσα θα θεωρούσαν εφικτά πολλοί δυτικοί στρατιωτικοί αναλυτές. Από το προπύργιό του στην Ανατολική Σύρια, το Ισλαμικό κράτος επεκτάχθηκε ραγδαία προς τα έξω. Στο Ιράκ συνεπικουρούσαν διαμαρτυρίες σε πόλεις όπως η Φαλούτζα, βοηθώντας τις τοπικές πολιτοφυλακές, αλλά και στη συνέχεια παίρνοντας τον πλήρη έλεγχο των πόλεων, εκμεταλλευόμενο την προπαγάνδα και συγκεντρώνοντας υποστήριξη από Σουνίτες μουσουλμάνους στο Ιράκ. Το Ισλαμικό κράτος κινήθηκε προς την πόλη της Μοσούλης. Εκεί δεκάδες χιλιάδες Ιρακινοί στρατιώτες και άλλοι τόσοι ομοσπονδιακοί αστυνομικοί ήταν δήθεν οχυρωμένοι και έτοιμοι να αποκρούσουν την προέλαση ίσον και 1.500 μαχητών του Ισλαμικού κράτους. Επιτεθέμενοι με μια δύναμη που θα έπρεπε να ήταν 30 προς 1, το λιγότερο σε αριθμό, οι τζιχαντιστές θα έπρεπε να είχαν εξουδετερωθεί στο Πιτσφιτίλι. Ανταυτού, το Ισλαμικό κράτος κατέλαβε τα σημεία ελέγχου του Ιρακινού στρατού με κοβόι από φορτηγάκια. Οι αμυνόμενοι στα σημεία ελέγχου κρεμάστηκαν, κάηκαν ζωντανοί, κάποιοι σταυρώθηκαν και έτσι η φήμη της ηρωδίας του Ισλαμικού κράτους άρχισε να διαδίδεται γρήγορα προς τους υπόλοιπους αμυνόμενους. Έπειτα, οι μαχητές του Ισλαμικού κράτους εξαφανίστηκαν μέσα στην πόλη, δημιουργώντας μυστικούς πυρήνες δράσης και περιμένοντας λίγες μέρες μέχρι που μια δεύτερη δύναμη, ένα κομβόι περίπου 100 οχημάτων, επιτέθηκε στην πόλη. Οι τζιχαντιστές που βρίσκονταν ήδη μέσα σε αυτήν αποκεφάλισαν κυριολεκτικά τη στρατιωτική και αστυνομική ηγεσία της Μοσούλης. Μέσα σε 2 μέρες, οι περισσότεροι από τους Ιρακινούς αμυνόμενους είτε είχαν τραπεί σε φυγή, ντυμένοι σαν άμαχοι, είτε είχαν σκοτωθεί. Τα ελάφυρα δε ήταν πλούσιος εξοπλισμός και οχήματα. Συνολικά εκείνες τις μέρες υπολογίζεται πως έφυγε από την πόλη 500.000 άνθρωποι, παρακαλώ. Η όλη υπόθεση και η όλη επίθεση δεν κράτησε περισσότερο από 1 εβδομάδα. Άφησε ολόκληρη την πόλη της Μοσούλης και τα περίχωρά της υπό τον έλεγχο του Ισλαμικού κράτους, στέλνοντας παράλληλα ένα σοκαριστικό παγκόσμιο μήνυμα για το πόσο ανίσχυρη ήταν η Ιρακινή κυβέρνηση να του σταματήσει. Η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη του Ιράκ, που ήταν πολύ κοντά στη Σύρια, ήταν πλέον η πρωτεύουσα του Χαλιφάτου και αν μη τι άλλο ήταν πλούσια σε πετρέλαιο. Το Ισλαμικό κράτος ανακήρυξε επίσημα ως Χαλιφάτο στο έδαφος που κατήχε, με τον Αμπού Μπάκρ Αλ-Μπαγδάντι ως χαλίφη του, στις 29 Ιουνίου του 2014. 5 μέρες μετά έκανε τη μοναδική γνωστή δημόσια εμφάνισή του κατά τη διάρκεια κηρύγματος σε τζαμί στη Μοσούλη. Εκεί ανακήρυξε τον εαυτό του ως τον χαλίφη του νεοσύστατου και επίσημα Ισλαμικού κράτους, διεκδικώντας θρησκευτική και πολιτική εξουσία επί όλων των μουσουλμάνων παγκοσμίως, και άρχισε να εργάζεται για να αποδείξει αυτόν τον ισχυρισμό στον κατεχόμενο πλέον χώρο. Το Ισλαμικό κράτος ξεκίνησε μια μετάβαση διακυβέρνησης, θεσπίζοντας κρατικές λειτουργίες όπως η είσπραξη φόρων, η περίθαλψη, η αστυνόμευση, με τρόπους που η ομάδα θεωρούσε σύμφωνος με τις αρχές Σαρία. Άρα, λίγο πολύ, ιδίως σε σχέση με τα δυτικά πρότυπα, ήταν της πλάκας. Μαζί με αυτές τις δημόσιες υπηρεσίες ήρθε και η ακραία βία του Ισλαμικού κράτους. Οι δημόσιες εκτελέσεις και οι ακροτηριασμοί έγιναν κάτι σαν να βάζεις αλάτι στο φαγητό σου. Τέτοια συχνότητα δηλαδή, να καταλάβετε, με τους νεκρούς να εκτίθονται ως προειδοποίηση για τους άλλους στην πόλη τους. Το Ισλαμικό κράτος ξεκίνησε μια εκστρατεία αδίστακτης σεξουαλικής βίας κατά των γυναικών στην επικράτειά του. Μέχρι τα τέλη του 2014 κυβερνούσε πάνω από 11 εκατομμύρια ανθρώπους σε 100.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα και έλεγε περιουσιακά στοιχεία ύψους περίπου $2 δισεκατομμυρίων
συμπεριλαμβανομένων έως και $2 εκατομμυρίων εσόδων από πετρέλαιο ημερησίως. Τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο του 2014, φτάνοντας στο απόγειο της δύναμής του, το Χαλιφάτο άρχισε να προκαλεί σκόπιμα όλο και περισσότερους από τις παγκόσμιες δυνάμεις, αποκεφαλίζοντας δυτικούς δημοσιογράφους και κρατώντας διπλωμάτες ή απλούς πολίτες ως όμηρους για λίτρα. Κατέστρεψε παγκόσμιους πολιτιστικούς χώρους συμπεριλαμβανομένης της αρχαίας πόλης Παλμύρας στη Συρία, μια πόλη που ήταν πλούσια σε πολιτιστική κληρονομιά και χαρακτηρίστηκε προστατευμένη από την UNESCO. Οι τζιχαντιστές δεν ένιωθαν τίποτα όμως. Πρώτα ξεκίνησαν να κάνουν εκτελέσεις στους χώρους Παλμύρας, ενώ έπειτα ανατινάξανε κομμάτια της με τη δικαιολογία ότι τα μνημεία πρόβαλαν πράγματα που ήταν ενάντια στη φιλοσοφία της Σαρίας. Το 2015, ένα βίντεο ενός Ιορδανού στρατιωτικού πιλότου που ήταν αιχμάλωτος και τον έδειχνε να καίγεται ζωντανός από το Ισλαμικό κράτος, καθώς και οι επιθέσεις στην Ευρώπη, ιδιαίτερα στο Παρίσι, φάνηκαν να είναι η τελευταία σταγόνα του ποτηριού που ήδη ξεχύλιζε. Ένας παγκόσμιος συνασπισμός υπό την ηγεσία των ΗΠΑ, ο οποίος ήδη βοηθούσε και στην υπεράσπιση των κουρδικών περιοχών, το οποίο επίσης το ξέρουμε από προηγούμενο επεισόδιο, έστρεψε πλέον το βλέμμα του στην πλήρη εξαήλωση του Χαλιφάτου με την γνωστή μας επιχείρηση Inherent Resolve. Η αντεπίθεση ξεκίνησε με συντονισμένες αεροπορικές επιδρομές από τις χώρες της συμμαχίας, με στόχο τον βαρύ εξοπλισμό και τις διοικητικές εγκαταστάσεις. Οι επίγειες επιθέσεις διεξήχθησαν με μεγάλη αποτελεσματικότητα τις κουρδικές δυνάμεις στις βόρειες περιοχές, με την υποστήριξη των Ιρακινών κυβερνητικών δυνάμεων και των αντικυβερνητικών πολιτοφυλακών. Οι ελαφριές κινητές δυνάμεις που είχε χρησιμοποιήσει το Ισλαμικό κράτος για να καταλάβει γρήγορα εδάφη δεν ήταν κατάλληλες για να υπερασπιστούν τα εδάφη ενάντια σε συντονισμένους μεγαλύτερους στρατούς με αεροπορική υπεροχή. Έτσι έχασε σταθερά έδαφος, συμπεριλαμβανομένων και των πετρελαϊκών κοιτασμάτων που ήταν η κύρια πηγή εσόδων του, και σημαντικών πόλεων όπως Ραμάντι και Φαλούτζα. Πουθενά η αντίστασή τους δεν ήταν πιο καταστροφική από ό,τι στην απελευθέρωση της Μοσούλης. 12.000 επίμονοι μαχητές του Ισλαμικού κράτους ανάγκασαν πάνω από 100.000 στρατιώτες της συμμαχίας να πολεμήσουν για μήνες. Η πόλη ήταν γεμάτη παγίδες και νάρκες. Οι τζιχαντιστές, που συχνά εξαρτώνταν από αμφεταμίνες, επέδειξαν εξαιρετική σκληρότητα χρησιμοποιώντας γυλαίκα αυτοκτονίας και βόμβες σε φορτηγά, συχνά θυσιάζοντας αμάχους για να διατηρήσουν τις αμυντικές τους θέσεις. Κατά τη διάρκεια της πολιορκίας, το Ισλαμικό κράτος χρησιμοποίησε ακόμα και χημικά όπλα, αλλά εν τέλει ιτήθηκε. Ταυτόχρονα, η συμμαχία επικεντρώθηκε στη Ράκα, την αρχική πρωτεύουσα του Ισλαμικού κράτους. Τελικά η μάχη έληξε όταν εκαθαρίστηκε το τελευταίο όχυρο του Ισλαμικού κράτους, ένα αθλητικό στάδιο, αλλά το 80% της πόλης πλέον από τον όλεθρο ήταν ακατοίκητο. Η πτώση της Ράκα σήμανε βέβαια την εξάλειψη του τελευταίου σημαντικού προπυργείου του Ισλαμικού κράτους. Το τελευταίο εδαφικό προπύργιο, το χωριό Αλ-Μπακούς, εξουδετερώθηκε τον Μάρτιο του 2019. Στις 27 Οκτωβρίου του ίδιου έτους, ο Αμπού Μπακρ Αλ-Μπαγδάντι αυτοκτόνησε, διότι οι αμερικανικές δυνάμεις ήταν έτοιμες να τον πιάσουν στα χέρια τους στο Ιντλίμπ της Συρίας. Μάλιστα, λίγο καιρό αργότερα αποκαλύφθηκε πως η τοποθεσία του βρέθηκε επειδή ένα άτομο στο στενό του κύκλο ήταν διπλός πράκτορας, Κούρδος, και ταυτοποιήθηκε από το DNA του εσωρούχου του. Ακόμα και πριν ιτηθεί όμως το Ισλαμικό κράτος, εξασφάλισε την επιβίωσή του, μετασχηματιζόμενο σε ένα αποκεντρωμένο παγκόσμιο δίκτυο για να γίνει λερναία ύδρα. Η οργάνωση άρχισε να ιδρύει παραρτήματα ανά τον κόσμο και να χτίζει τρομοκρατικούς πυρήνες σε δυτικά έθνη. Αυτή η προσπάθεια εξασφάλισε την πίστη εδραιωμένων εξεγέρσεων που είδαν στρατηγική ή ιδεολογική ευθυγράμμιση με το Ισλαμικό κράτος. Ένας ιδιαίτερα τρομακτικός σύμμαχος αρχικά ήταν η Μπόκο Χαράμ της Νιγηρίας, όπου το σημαντικό της τμήμα τελικά μετονομάστηκε σε Ισλαμικό κράτος Δυτικής Αφρικής και στράφηκε ενάντια της Μπόκο Χαράμ, φέρνοντας χιλιάδες μαχητές αλλά και σφιχτό έλεγχο σε τοπικές κοινότητες. Παρόμοιες τακτικές χρησιμοποιήθηκαν από ομάδες όπως η Αμπου Σαγιάφ στις Φιλιππίνες, αλλά και η Ανσάρ Μπέιτ Αλ-Μαγδίς που ήταν στην Αίγυπτο. Αυτή η ταχεία επέκταση δημιούργησε πλέον ένα παγκόσμιο παράσιτο, θα μπορούσαμε να πούμε,
εξασφαλίζοντας έτσι ότι το κίνημα ήταν διασκορπισμένο αλλά σίγουρα όχι εξαφανισμένο. Στη συνέχεια, η οργάνωση εξαπέλυσε ένα φρικτό κύμα συντονισμένων τρομοκρατικών επιθέσεων παγκοσμίως. Τα γνωρίζετε τα χτυπήματα. Και φανταστείτε ότι ακόμα και το 2024 η Ρωσία η ίδια δέχτηκε χτύπημα από παράρτημα του Ισλαμικού κράτους στην Ανατολή. Το αποτέλεσμα ήταν 149 νεκροί. Αυτή η εκστρατεία τρόμου, η οποία σκότωσε χιλιάδες άτομα σε όλο τον κόσμο, και όχι μόνο τα γνωστά χτυπήματα σε δυτικές χώρες που ξέρετε, αλλά και σε χώρες που είναι στην Ασία. Έδειξαν λοιπόν ότι το κίνημα πήγε πολύ από το να έχει ιτηθεί. Επιπλέον, ένα επίμονο πρόβλημα παραμένουν και τα στρατόπεδα προσφύγων, όπως το Al-Hol, όπου οι λεγόμενες σύζυγοι του Ισλαμικού κράτους διδάσκουν τη ριζοσπαστική ιδεολογία της οργάνωσης σε χιλιάδες παιδιά, παρατείνοντας την επιρροή του. Μετά την κατάρρευση του Χαλιφάτου, το παγκόσμιο κίνημα του Ισλαμικού κράτους διασκορπίστηκε και εξελίχθηκε, βρίσκοντας μια νέα και σχετικά ανεπηρέαστη βάση στα όρη Καλ Μισκάντ της αυτόνομης περιοχής της Πούντλαντ στη Σομαλία. Επισήμως γνωστό ως Ισλαμικό κράτος στη Σομαλία, ISSP, το δυναμικό της έφτασε από Συρία και Ιράκ στα τέλη του 2015. Η Πούντλαντ, μια αυτόνομη περιοχή, λειτουργεί ως ένα λειτουργικά ανεξάρτητο κράτος, ξεχωριστό από τις εσωτερικές διαμάχες της ομοσπονδιακής κυβέρνησης της Μογκαντίσου. Το πιο σημαντικό, το ISSP απέφυγε την σύγκρουση με την πολύ πιο ισχυρή στην περιοχή και αντίπαλη τρομοκρατική οργάνωση, την Al-Shabaab. Αυτή η μοναδική γεωπολιτική κατάσταση, μια απομονωμένη οροσειρά σε ένα αδύναμο αυτόνομο κράτος, τους επέτρεψε να λειτουργούν με σχετική ατιμωρησία, καθιστώντας την επικράτειά του ιδανική τοποθεσία. Η περιοχή του Ισλαμικού κράτους της Σομαλίας έγινε ουσιαστικά η πρωτεύουσα για το κίνημα του Ισλαμικού κράτους. Από τους περίπου 700 μαχητές που είχε στην περιοχή πριν το 2014, έως και οι μισοί ήταν ξένοι μαχητές, συμπεριλαμβανομένων σημαντικών ηγετών, προπαγανδιστών, αλλά και των εγκεφάλων των επιχειρήσεων διαδικτυακής στρατολόγησης. Πήραν τον έλεγχο χρυσορυχείων και επέβλεπαν τις εργασίες εξόρυξης, πουλώντας το προϊόν, αποκομώντας έτσι σημαντικά κέρδη. Για σχεδόν 8 χρόνια λειτουργήσε ως ο διευθυντικός πυρήνας μιας παγκόσμιας εκστρατείας τρόμου, αποφεύγοντας σε μεγάλο βαθμό την προσοχή της Al-Shabaab και των αρχών της Puntland. Αυτό το εύθραστο status quo άρχισε να καταρρέει στα τέλη του 24. Οι ΗΠΑ ήδη είχαν δώσει σήμα ότι γνώριζαν αυτόν τον πυρήνα που είχε μεταναστεύσει όταν σκότωσαν έναν εκ των ηγετών, τον Bilal al-Sudani, τον Ιανουάριο του 23, περιγράφοντάς τον ως τον βασικό διευκολυντή και χρηματοδότη για το παγκόσμιο συνδίκτυο της οργάνωσης. Περισσότερα προβλήματα ξεκίνησαν όμως ένα χρόνο αργότερα, όταν το Ισλαμικό κράτος της Σομαλίας άρχισε να παίρνει τον έλεγχο πόλεων, υποκινούμενο από την προσέγγιση της Al-Shabaab, και γιατί οι νέοι ηγέτες του ήθελαν πιο ενεργές τοπικές επιχειρήσεις. Είχαν λιγότερη υπομονή αυτοί. Συμμαχώντας έτσι με τοπικές ένοπλες ομάδες και αποφεύγοντας εσωτερικές συγκρούσεις για θρησκευτικές ερμηνείες, το Ισλαμικό κράτος της Σομαλίας διπλασίασε το μέγεθός του μέσα σε ένα μόνο έτος. Αυτή η επέκταση άκουσε το δυναμικό που μπορούσε να ελέγξει και να διοχετεύσει σε παγκόσμιες επιχειρήσεις, ακόμη και να πραγματοποιήσει επιθέσεις στο εξωτερικό. Ωστόσο, αυτή η ευδιάκριτη ανάπτυξη τράβηξε προφανώς την προσοχή των δυνάμεων της Puntland. Η εμφανής επέκτασή του στα τέλη του 24 ανάγκασε τελικά μιας πλήρους κλίμακας απάντηση από τις δυνάμεις της Puntland, γνωστή ως επιχείρηση Hilak, υποστηριζόμενη από ποιες άλλες, τις Ηνωμένες Πολιτείες φυσικά, κάνοντας αεροπορικές επιδρομές στο όρι Καλ Μισκάντ, και έτσι κατά το πρώτο εξάμηνο του 25 οι δυνάμεις της Puntland ξεκίνησαν την διαδικασία από τζιχαντιστοποίησης των βουνών. Προχώρησαν σταδιακά στους πρόποδες, ανακτώντας συστηματικά τον έλεγχο και εκδιώκοντας το Ισλαμικό κράτος από τις παιδινές περιοχές. Οι αρχές της Puntland κατάφεραν να εξαλείψουν αρκετές εκατοντάδες μαχητές κατά τη διάρκεια της εκστρατείας τους. Πλέον είναι 100 με 200 επιζώντες τζιχαντιστές, σύμφωνα με εκτιμήσεις πάντα, οι οποίοι είναι τώρα αποκλεισμένοι
και πολιορκημένοι στα βουνά, από όπου δεν έχουν εμφανή μέσα διαφυγής. Οι περισσότεροι σκοτώθηκαν, συνελήφθησαν ή τέθηκαν εκτός μάχης. Με τις ψηφιακές και διοικητικές τους υποδομές περιορισμένες, οποιαδήποτε συντονισμένη απόδραση είναι πλέον σχεδόν αδύνατη. Ωστόσο, η ιστορία δεν έχει τελειώσει εδώ. Το Ισλαμικό κράτος στη Σομαλία βρίσκεται στα τελευταία του, αλλά και το παγκόσμιο Ισλαμικό κράτος είναι ένα άλλο θέμα. Σύμφωνα με εκτιμήσεις, είναι εξαιρετικά απίθανο πλέον αυτοί που συντόνιζαν την χρηματοδότηση, την προπαγάνδα και τη στρατολόγηση να έμειναν πίσω για να παγιδευτούν σε κάποια όρικες σπηλιές της Σομαλίας. Για παράδειγμα, λίγες χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, το Ισλαμικό κράτος του Σαχέλ, δηλαδή της Σαχάρας, σημειώνει τακτικά νίκες εναντίον των στρατιωτικών καθεστώτων του Μάλι, του Νίγηρα και της Μπουρκίνα Φάσο. Στην Νιγηρία, το ισχυρότατο πλέον Ισλαμικό κράτος Δυτικής Αφρικής πολεμά στην ίδια περιοχή με την Μπόκο Χαράμ και στην Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Αυτή τη στιγμή, το κίνημα του Ισλαμικού κράτους αντιμετωπίζει ένα κενό ηγεσίας, αλλά ένα από τα παραρτήματα αναπόφευκτα θα πάρει τον έλεγχο σύντομα. Η Πούντλαντ μπορεί να απέκοψε ένα κεφάλι μιας παγκόσμιας λερναίας ύδρας, αλλά πολλά ακόμα παραμένουν και εξαγρυπνούν καθημερινά. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε σε αυτό το μεγάλο επεισόδιο. Ελπίζουμε να σας άρεσε και να καταλάβατε πολλά για μια τρομοκρατική οργάνωση η οποία σημάδεψε σίγουρα την προηγούμενη δεκαετία. Δεν έχω να προσθέσω κάτι περαιτέρω. Από τον Βασίλη Παπουτσί, να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά! Αν σου αρέσει η δουλειά μας, το κανάλι μας διαθέτει προφίλ στο Buy Me a Coffee, όπου εκεί μπορείς να μας στηρίξεις με υλικό τρόπο επιλέγοντας το πακέτο που σου ταιριάζει. Ανάλογα το πακέτο που θα διαλέξεις, θα έχεις και τα αντίστοιχα προνόμια. Το link για το Buy Me a Coffee υπάρχει όπως πάντα στην περιγραφή του επεισοδίου. Να είστε όλοι και όλες καλά. Γεια και χαρά!